Βασό, είναι μια εβδομάδα με τις όπλες να καθαρίζει το λατί, σπόρτα, αυτή κόσμος, δευτέρα, αυτή την Βαρβάρα, η μέση μου, δώσε κανένα χάρτη, μέση μου, λίγο πάση. Λοιπόν, έχουμε λίγο περιστατικό, σε χρειάζομαι. Συγγνώμη, να το βγάλουμε θέλουμε, όχι να το βάλουμε. Ωραία. Λοιπόν, λέει γιατρέ, τι θα κάνω, δεν ξέρω εγώ. Παραπληκτικό έχουμε. Θα σε βοηθήσω. Θερμόμετρο, πάτε το θερμόμετρο. Και πες γιατρός είμαι, περίμενα, γιατρός είμαι. Το 98 μποφόρ της κλίμακας ρίχτερ. Άλλο, τι θέλω. Είμαι έτοιμος. Ωραία, ξεβρεβάστε τον. Έχουμε εξομήτριο καμιότικο. Εξομήτριο, το ευχαριστούμε λοιπόν. Όνομα, Στέφανος. Τέιλορ. Ωραία. Γεια. Γιατί γιατρός δεν είναι. Μπορεί, ναι, έχει ένα μωρό. Να σε ζήσει. Θέλασε το. Έλα. Λοιπόν, όχι ρε, κάνεις λάθος. Πάρ' το. Θέλασε το. Πάμε, έχει κι άλλο. Πρόσεχε, τώρα έχει ώρα. Δώσ, έλα. Θέλασε το, μην το προφυλάσσεις. Εγώ δεν είναι πάλι. Άντε να σας ζήσει.